Πώς στηθούμε τις κάμερες μπροστά. Να έχουμε μια ανάμνηση. Δεν λέει. Τσάμπα δεν φάγαμε την πίπα 20 μέρες. Τόσο ταλαιπωρία. Ο Φλόρος βάρεσε πρώτος. Ο Φλόρος είναι γέμα τώρα. Α. Ο Κωνσταντίνου νομίζω βάρεσε. Ποιος ήταν? Μαζί με τον Φλόρο Κωνσταντίνου δεν ήταν? Ναι. Στο δεξί, έτσι. Ναι, στο πάσο. Πίσω από το βουνό. Πού έσκασε ρε μπροστά? Λίγο αριστερά. Πάει στον αέρα, πάει στον άρμα και μπορεί να φύγει. Άμα δεις το άσπρο, μετά πάει το γίνεται. Η μόνη μαλακιά δεν μπορείς να το σταματήσεις να το ξανασυνεχίσεις. Ποιο το βίντεο? Σταματάς, ξεκινάς καινούργια. Ναι, δεν μπορείς όμως να το συνεχίσεις. Πού ήταν, στο Sony Ericsson δεν ήταν, μπορείς να το κάνεις αυτό. Και αεροπλάνο μέσα από τα σύννεφα.